Καλώς ήρθατε, παιδιά. Είχα γράψει έναν άλλο λόγο να σας εκφωνήσω, αλλά εκτίμησα πως το μήνυμα του Υπουργού Παιδείας είναι πολύ αξιόλογο και θα ήθελα όλα τα παιδιά να προσέξετε αυτό που θα σας διαβάσω. Παρακαλώ, μπορείτε να κάνετε λίγη ησυχία. Θα το διαβάσω σύντομα. Μήνυμα του Υπουργού Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων Κώστα Γαβρόγλου με αφορμή την έναρξη της σχολικής χρονιάς. Με την έναρξη της νέας σχολικής χρονιάς εύχομαι καλή δύναμη σε όλη την εκπαιδευτική κοινότητα, στις μαθήτριες και τους μαθητές. Το Υπουργείο έβαλε και θα συνεχίσει να καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε η φετινή χρονιά θα πάει ακόμα καλύτερα από τις προηγούμενες. Είμαι βέβαιος ότι και εσείς, μαθητές και εκπαιδευτικοί και γονείς, θα κάνετε το ίδιο. Φέτος θέλω να σταθώ ιδιαίτερα στο θέμα της βίας και του σχολικού εκφοβισμού, του γνωστού σε όλους μας bullying, που δυστυχώς επανήλθε πρόσφατα με ιδιαίτερο τραυματικό τρόπο στην επικαιρότητα. Καλώ τους εκπαιδευτικούς, τους μαθητές και τις μαθήτριες, αλλά και τους γονείς σε συστράτευση και εγρήγορση απέναντι σε αυτό το εξαιρετικά δύσκολο στην αντιμετώπιση του φαινόμενο, αφού το σχολείο είναι ένας από τους χώρους εκδήλωσής του. Αντιμετώπιση του σχολικού εκφοβισμού από την εκπαιδευτική κοινότητα δεν μπορεί παρά να κινείται στην κατεύθυνση της διαμόρφωσης μιας παιδαγωγικής στρατηγικής για την πρόληψη και την εξάλληψη της επιθετικότητας και της βίας. Γνωρίζουμε πως καθοριστικός παράγοντας που οδηγεί στην έκφραση βίων, απαξιωτικών και ρατσιστικών συμπεριφορών είναι η έλλειψη αυτοεκτίμησης. Σε αυτό το πλαίσιο, οι σύλλογοι των εκπαιδευτικών είναι σημαντικό να εστιάσουν τις προσπάθειές τους στη διαμόρφωση ενός περιβάλλοντος αλληλοσεβασμού, επικοινωνίας, διαλόγου, υπευθυνότητας, μέσα από την ενημέρωση, την καθοδήγηση, αλλά κυρίως την ενδυνάμωση των μαθητών και των μαθητριών τους, άνθρωποι που έχουν ανακαλύψει, αποδεχτεί και εκτιμήσει τον εαυτό τους, είναι πιο έτοιμοι να αποδεχτούν και να εκτιμήσουν τον διπλανό τους. Αξιοποιώντας και τις δυνατότητες που προσφέρει το πλαίσιο οργάνωσης σχολικής ζωής, που πρόσφατα θεσμοθετήθηκε από το Υπουργείο μας, ας προσπαθήσουμε να ενθαρρύνουν την ανάπτυξη της συλλογικότητας και την καλλιέργεια του αισθήματος του ανήκειν στη σχολική κοινότητα για όλα τα παιδιά. Οι γονείς και οι σύλλογοι γονέων από την πλευρά τους ας σταθούν δίπλα στους εκπαιδευτικούς. Ας συνεργαστούν στενά με το σχολείο, υποστηρίζοντας την προσπάθεια για πρόληψη, έγκαιρο εντοπισμό και άμεση παρέμβαση σε περίπτωση εκδήλωσης περιστατικών εκφοβισμού του στο σχολικό περιβάλλον. Τις προσπάθειες αυτές πιστεύουμε ότι θα ενισχύσουν και θα διευκολύνουν οι νέες δομές συμβουλευτικής και υποστήριξης των σχολικών μονάδων για την έγκαιρη στελέχωση των οποίων με εξειδικευμένο προσωπικό εργαζόμαστε συστηματικά. Το πρόβλημα της σχολικής βίας, που έχει πάρει ιδιαίτερα ανησυχητικές διαστάσεις και σε άλλες χώρες, δεν θα λυθεί ούτε με ευχολόγια ούτε και με γραφειοκρατικές διαδικασίες. Είμαστε όλοι και όλες, και λόγω της επικράτησης των νέων τεχνολογιών και μέσων μορφών επικοινωνίας, εκτιθέμενοι σε βία πολλών μορφών. Χρειάζεται όλοι και όλες να ξαναδούμε την καθημερινότητά μας, το όριο των ανοχών μας, ακόμη και αυτό το αξιακό μας σύστημα. Και αυτό γιατί συστατικό στοιχείο του εκφοβισμού είναι ένας ιδιόμορφος ρατσισμός. Είναι η μη ανοχή στη διαφορετικότητα. Και τώρα θα ήθελα να απευθυνθώ ιδιαίτερα στους μαθητές και στις μαθήτριες. Η αντιμετώπιση του εκφοβισμού δεν σημαίνει πως πρέπει να βγάλουμε από την καθημερινότητά μας τα αστεία ή τα πειράγματα, την πλάκα. Αστείο όμως δεν είναι η μαγιά, δεν είναι η συμμορία, δεν είναι η βία και η κοροϊδία. Αν μας διασκεδάζει να επιβάλλουμε τη δύναμή μας πάνω σε άλλους, σημαίνει ότι απλά δεν εκτιμάμε αρκετά τον εαυτό μας. Είναι απαράδεκτο για μια δημοκρατική κοινωνία να πιστεύουμε ότι κανονικό είναι μόνο αυτό που εμείς είμαστε ή εμείς πιστεύουμε, αδιαφορώντας για το κανονικό του άλλου. Γιατί η κοινωνία μας είναι ακριβώς το σύνολο των διαφορετικότητων. Στην εμφάνιση, στη σωματική διάπλαση, στο χρώμα του δέρματος, στους σεξουαλικούς προσανατολισμούς, στις θρησκευτικές πεποιθήσεις, στις πολιτιστικές αξίες και σε πολλά άλλα. Μπορεί αρκετοί από εσάς να θεωρείτε ότι όλα αυτά είναι ηθικολογίες των μεγάλων και δεν καταλαβαίνουν τα παιδιά, που δεν καταλαβαίνουν τους νέους. Ακόμη όμως, και αν είναι έτσι, ας συμφωνήσουμε σε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι
η κάθε μια και ο καθένας να σκεφτεί με τον εαυτό του τα παραπάνω και ας προσπαθήσει να βρει επιχειρήματα που τα αντικρούν ή επιχειρήματα που τα ενισχύουν και να συζητήσετε μεταξύ σας τα επιχειρήματα αυτά. Το δεύτερο είναι να βρούμε τρόπους να συζητάμε σε κάθε σχολείο. Οι εκπαιδευτικοί, οι γονείς, οι μαθήτριες και οι μαθητές. Να συζητάμε όμως, όχι απλά να εντοπίζουμε το πρόβλημα και να πηγαίνουμε σπίτι. Να συζητάμε και οι μεγάλοι να ακούνε τους νεότερους και οι νεότεροι τους μεγάλους. Να ακούνε. Να μια σημαντική πτυχή του σχολείου. Να μάθουμε να ακούμε όλοι, όλους. Να ακούμε δεν σημαίνει αναγκαστικά να συμφωνήσουμε και να δεχτούμε ό,τι λέει ο άλλος. Να ακούμε σημαίνει καταλαβαίνουμε τι ακριβώς λέει ο άλλος και κυρίως γιατί το λέει. Να προσπαθήσουμε δηλαδή να μπούμε στη θέση του άλλου, ώστε να καταλάβουμε κι εμείς αν όσα πιστεύουμε και κάνουμε είναι σωστά. Και αν στο τέλος της σχολικής χρονιάς έχουμε κατακτήσει το να μπορούμε να συζητάμε για τα δύσκολα και τα δυσάρεστα, θα έχουμε κάνει ένα μεγάλο βήμα προς το σχολείο που μας περιλαμβάνει, αντί να μας αποκλείει, ένα σχολείο με λιγότερη βία, τελικά μια κοινωνία με λιγότερη βία. Και πάλι εύχομαι σε όλους και όλες μια δημιουργική σχολική χρονιά. Ο Υπουργός Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων Κωνσταντίνος Γαβρόγλου. Ιδιαίτερη όμως αναφορά τώρα, τι θα εφαρμόσουμε από όλα αυτά που διαβάσαμε. Ιδιαίτερη όμως αναφορά θα ήθελα να κάνω στους νεοεισερχόμενους στο γυμνάσιο μαθητές μας. Στα πρωτάκια μας δηλαδή, τους οποίους καλωσορίζουμε με μεγάλη χαρά και αγάπη στην εκπαιδευτική μας οικογένεια. Αγαπητοί γονείς, να είστε σίγουροι όλοι πως τα παιδιά σας είναι σε ασφαλή και έλπιδα χέρια, που θα υποστηρίξουν με κάθε δυνατό τρόπο την πολύπλευρη ανάπτυξή τους, μέσα σε πλαίσιο ίσης μεταχείρισης, σωστής και δίκαιης αντιμετώπισης, με σεβασμό, αναγνώριση και αποδοχή της διαφορετικότητας. Σας διαβεβαιώ πως το σχολείο θα είναι μαζί σας και δίπλα σας σε ό,τι χρειαστείτε. Κοινή μας επιθυμία είναι να προσφέρουμε ποιότητα εκπαίδευση στους μαθητές μας, να τους μεταλαμβανεύσουμε γνώσεις και δεξιότητες, ιδανικά και αξίες, ώστε να συμβάλλουν ως πεπαιδευμένοι άνθρωποι στο να γίνει καλύτερη και ανθρωπινότερη η ζωή μας στο σύγχρονο κόσμο. Όλοι μαζί, με συνεργασία και σύγχρονα, μπορούμε να πετύχουμε το καλύτερο και να υπερβούμε κάθε δυσκολία. Ας είναι λοιπόν η σχολική χρονιά που ξεκινά δημιουργική, αποδοτική και αντάξια των προσδοκιών όλων μας. Καλή σχολική χρονιά!